Φρυγία. Στα βάθη της σημερινής Τουρκίας. 404 π.Χ. Μεσάνυχτα. Ένα σπίτι καίγεται. Μέσα στις φλόγες, ένας άντρας ξυπνά. Μυρίζει τον καπνό. Καταλαβαίνει αμέσως. Τυλίγει το μανδύα του στο αριστερό χέρι, αρπάζει ένα σπαθί και ορμά έξω, μέσα από τη φωτιά. Έξω τον περιμένουν οι δολοφόνοι του. Είναι πολλοί, πάνωπλοι. Και κάνουν όλοι μαζί ένα βήμα πίσω. Κανείς δεν τολμά να τον πλησιάσει, ούτε τώρα, ούτε έτσι. Έναν άντρα ολομόναχο, ξυπνημένο μέσα στη νύχτα, χωρίς πανοπλία. Τον σκοτώνουν από μακριά, με βέλη και ακόντια. Όπως σκοτώνεις ένα λιοντάρι. Ο άντρας αυτός υπήρξε ο ισχυρότερος στρατηγός της Αθήνας. Έζησε σαν γνήσιος Σπαρτιάτης μέσα στη Σπάρτη και σαν άρχοντας της Ανατολής δίπλα στους Πέρσες. 3 δυνάμεις τον λάτρεψαν και οι 3 τον ήθελαν νεκρό. Τον έλεγαν Αλκιβιάδη. Ο κωμωδιογράφος Αριστοφάνης έγραψε γι' αυτόν έναν στίχο που τα λέει όλα. Η Αθήνα τον ποθεί, τον μισεί και δεν μπορεί να ζήσει χωρίς αυτόν. Ήταν ο ωραιότερος άντρας της εποχής του, ο πιο πλούσιος, ο πιο χαρισματικός, μαθητής του Σωκράτη, θετός γιος του Περικλή και κατέληξε καταζητούμενος από τους πάντες, Αθηναίους, Σπαρτιάτες, Πέρσες. Πώς φτάνει ένας άνθρωπος να προδώσει όλους όσους τον εμπιστεύτηκαν? Ή μήπως η ερώτηση είναι λάθος? Μήπως ήταν οι πάντες που πρόδωσαν πρώτοι εκείνον? Μέχρι το τέλος αυτής της ιστορίας θα πρέπει να αποφασίσεις. Αθήνα, 447 π.Χ. Στη μάχη της Κορώνιας σκοτώνεται ο Κλινίας, ένας από τους πλουσιότερους άντρες της πόλης. Αφήνει πίσω του έναν γιο, 3 ή 4 χρονών. Την κηδαιμονία του παιδιού αναλαμβάνει ένας συγγενής της μητέρας του. Ο ισχυρότερος άνθρωπος της Ελλάδας, ο Περικλής. Το ορφανό μεγαλώνει στο σπίτι του ηγέτη της Αθήνας την ώρα που γύρω του υψώνεται ο Παρθενώνας. Και μεγαλώνοντας γίνεται κάτι που η πόλη δεν έχει ξαναδεί. Ο Πλούταρχος γράφει ότι ήταν όμορφος σε κάθε ηλικία της ζωής του. Παιδί, έφηβος, άντρας. Μιλούσε με ένα ελαφρύ ψεύδισμα. Το ρο του γινόταν λάμδα. Και αντί να τον κάνει ρεζίλι, το ελάττωμά του έγινε μόδα. Οι νέοι της Αθήνας μιμούνταν ακόμα και τα λάθη του. Τον είχα σε λαβή που δεν έσπαγε. Και με δάγκωσε. Στο χέρι. Δαγκώνει σαν γυναίκα, του φώναξα. Με κοίταξε, ήρεμα. Όχι. Σαν λιοντάρι. Ένας μόνο άνθρωπος σε ολόκληρη την Αθήνα καταφέρει να τον κάνει να σωπάσει. Ο ασχημότερος άντρας της πόλης. Ο Σωκράτης. Το πιο παράξενο ζευγάρι της αρχαιότητας. Ο φιλόσοφος βλέπει στο πανέμορφο αγόρι κάτι που δεν βλέπει κανείς άλλος. Μια ψυχή που μπορεί να σωθεί ή να καταστρέψει τα πάντα. Στη μάχη της Ποτίδεας, ο Αλκιβιάδης πέφτει τραυματισμένος. Ο Σωκράτης στέκεται από πάνω του και τον σώζει. 8 χρόνια αργότερα, στο Δήλιο, οι Αθηναίοι τρέπονται σε φυγή και ο Αλκιβιάδης, πάνω στο άλογό του, καλύπτει την υποχώρηση του δασκάλου του. Χρωστούσαν ο ένας τον άλλον τη ζωή τους. Όλοι έβλεπαν το πρόσωπό του. Εγώ έβλεπα τη ψυχή του και φοβόμουν. Όχι εκείνον. Αυτό που θα του έκανε η Αθήνα. Αλλά μέσα στο αγόρι καίει μια φωτιά που κανένας δάσκαλος δεν μπορεί να σβήσει. Αγοράζει έναν σκύλο για 70 μνές, ποσό που ένας εργάτης δεν έβγαζε σε 20 χρόνια δουλειάς. Το πιο όμορφο χαρακτηριστικό του σκύλου είναι η ουρά του. Ο Αλκιβιάδης την κόβει. Και όταν οι φίλοι του λένε ότι όλη η πόλη τον κατακρίμει, χαμογελά. Αυτό ακριβώς θέλω. Όσο μιλάνε για την ουρά του σκύλου, δεν λένε κάτι χειρότερο για μένα. Χαστουκίζει δημόσια τον Ιππώνικο, έναν από τους πλουσιότερους άντρες της Ελλάδας, χωρίς λόγο, για ένα στοίχημα. Την επόμενη μέρα εμφανίζεται στην πόρτα του, βγάζει τον χιτώνα του και του προσφέρει το σώμα του για μαστίγωμα. Ο Ιππώνικος τον συγχωρεί και αργότερα
του δίνει την κόρη του, την Υπαρέτη, με πρίκα 10 τάλαντα, μία από τις μεγαλύτερες που δόθηκαν ποτέ στην Αθήνα. Ο γάμος δεν τον άλλαξε σε τίποτα. Οι απιστίες του ήταν δημόσιο θέαμα, ώσπου η Υπαρέτη αποφάσισε να φύγει. Πήγα στον Άρχοντα να ζητήσω διαζύγιο. Με σήκωσε στα χέρια μπροστά σε όλους και με πήρε σπίτι, μέσα από την αγορά. Και κανείς δεν είπε τίποτα. Την ασπίδα του δεν έχει το έμβλημα της οικογένειάς του, όπως όλοι. Έχει παραγγείλει δικό του, από χρυσάφι, τον έρωτα να κρατά κεραυνό. Ο έρωτας, οπλισμένος με κεραυνό. Δεν υπάρχει καλύτερη περιγραφή του ανθρώπου. Και τότε η ιστορία του ανοίγει πόρτα. Ο Περικλής πεθαίνει από τον λοιμό. Η Αθήνα βρίσκεται στη μέση του μεγαλύτερου πολέμου της ιστορίας της απέναντι στη Σπάρτη και ψάχνει νέο ηγέτη. Ολυμπία, 416 π.Χ. Ο Αλκιβιάδης κατεβαίνει στις αρματοδρομίες με 7 άρματα. 7. Κανένας βασιλιάς, καμία πόη δεν το έχει κάνει ποτέ. Παίρνει το πρώτο βραβείο, το δεύτερο και, ανάλογα με την πηγή, το τρίτο ή το τέταρτο. Υπάρχει όμως και η άλλη πλευρά του θριάμβου. Ένα από τα άρματα δεν ήταν καν δικό του. Ανήκε σε έναν Αθηναίο, τον Διομήδη, που τον είχε εμπιστευτεί να το αγοράσει για λογαριασμό του. Ο Αλκιβιάδης το δήλωσε στο δικό του όνομα. Η δικαστική διαμάχη κράτησε χρόνια. Και στην νικητήρια πομπή του χρησιμοποίησε τα χρυσά τελετουργικά σκεύη της πόλης των Αθηνών σαν να ήταν προσωπικά του σερβίτσια. Πλήθος κόσμου πίστεψε ότι του ανήκαν. Για τον Αλκιβιάδη δεν υπήρχε διαχωρισμός. Η Αθήνα ήταν δική του. Το ερώτημα ήταν αν το πίστευε και η Αθήνα. Το 415 π.Χ. ανεβαίνει στο βήμα της εκκλησίας του Δήμου με το μεγαλύτερο σχέδιο που άκουσε ποτέ η πόλη. Εκστρατεία στη Σικελία. Κατάκτηση της Δύσης. Ο γυρεός στρατηγός Νικίας προσπαθεί να τους τρομάξει. Απαιτεί υπερβολικές δυνάμεις ελπίζοντας να το ματαιώσει. Το σχέδιο γυρίζει μπούμεραγκ. Η συνέλευση, μεθυσμένη από το όραμα, του ψηφίζει τα πάντα. Πάνω από 130 πολεμικά πλοία, δεκάδες χιλιάδες άντρες. Η μεγαλύτερη αρμάδα που έστειλε ποτέ ελληνική πόλη. Και τότε, λίγες μέρες πριν σαλπάρει ο στόλος, μία νύχτα του Ιουνίου, συμβαίνει κάτι που παγώνει την Αθήνα. Το πρωί, η πόλη ξυπνά και βλέπει τις ερμές, τα ιερά πέτρινα αγάλματα που στέκονταν προστάτες σε κάθε πόρτα και σταυροδρόμι, σπασμένες, ακροτηριασμένες, βεβηλωμένες. Όλες, την ίδια νύχτα. Βγήκα από την πόρτα μου και ο Ερμής ήταν σπασμένος. Και του γείτονα, και του παρακάτω, όλοι, σε μία νύχτα. Ποιος κάνει κάτι τέτοιο σε μία νύχτα? Πανικός. Αυτό δεν είναι βανταλισμός. Είναι ιονός εναντίον της εκστρατείας και ίσως συνωμοσία εναντίον της ίδιας της δημοκρατίας. Οι καταδότες αρχίζουν να μιλούν και μιλούν για κάτι ακόμα χειρότερο. Σε ιδιωτικά συμπόσια, κάποιοι νεαροί αριστοκράτες παροδούσαν τα ελευσίνια μυστήρια, τις ιερότερες τελετές των Ελλήνων. Στο κέντρο των καταγγελιών, ένα όνομα. Ο Αλκιβιάδης απαιτεί να δικαστεί αμέσως, πριν σαλπάρει. Οι εχθροί του αρνούνται. Ξέρουν ότι ο στρατός τον λατρεύει και δεν θα τον καταδικάσει κανείς μπροστά στους στρατιώτες του. Τον αφήνουν να φύγει και ετοιμάζουν την παγίδα. Εβδομάδες αργότερα, στη Σικελία, φτάνει το κρατικό πλοίο Σαλαμινία. Ανάκληση. Ο στρατηγός να επιστρέψει στην Αθήνα για να δικαστεί. Στους Στούριους της κάτω Ιταλίας, ο Αλκιβιάδης εξαφανίζεται. Όταν κάποιος τον ρωτά αν δεν εμπιστεύεται την πατρίδα του να τον κρίνει, απαντά «Για τη ζωή μου δεν θα εμπιστευόμουν ούτε τη μάνα μου». Μπορεί κατά λάθος να ρίξει μαύρη ψήφο αντί για άσπρη. Η Αθήνα τον καταδικάζει σε θάνατο ερήμην. Δημεύει την περιουσία του και διατάζει όλους τους ιερείς και τις ιέρειες να τον καταραστούν δημόσια. Μία μόνο αρνείται, η ιέρεια Θεανό. Μου διέταξα να τον καταραστώ. Αρνήθηκα. Έγινα ιέρεια για να προσεύχομαι, όχι για να καταργέμαι ανθρώπους.
Όταν ο Αλκιβιάδης μαθαίνει τη θανατική του καταδίκη, απαντά με μία φράση. «Θα τους δείξω ότι είμαι ζωντανός». Ένας καταδικασμένος Αθηναίος είχε ένα μόνο μέρος να πάει. Στην πόλη που ήθελε την Αθήνα νεκρή. Σπάρτη, 415 π.Χ. Οι Σπαρτιάτες βλέπουν μπροστά τους κάτι αδιανόητο. Ο πιο εκμαυλισμένος άντρας της Αθήνας, ο άνθρωπος των χρυσών σκευών και των 7 αρμάτων, κόβει τα μαλλιά του ΣΥΡΙΖΑ και φορά τραχή τρίβωνα. Περιμέναμε έναν παραχαϊδεμένο Αθηναίο. Κολυμπούσε στον παγωμένο Ευρώτα πριν από εμάς. Έτρωγε το μέλανα ζωμό χωρίς να μορφάσει. Έγινε πιο Σπαρτιάτης από Σπαρτιάτη. Αυτό μας τρόμαξε. Ο Πλούταρχος έγραψε για αυτόν μία λέξη. Χαμελέοντας. Ο Αλκιβιάδης δεν προσαρμοζόταν απλώς. Γινόταν παντού πιο ντόπιος από τους ντόπιους. Και ύστερα τους δίνει 2 συμβουλές, 2 μόνο, που θα ματώσουν την πατρίδα του για 1 δεκαετία. Πρώτη συμβουλή. Στείλτε στις Σιρακούσες έναν Σπαρτιάτη στρατηγό. Έναν άντρα φτάνει. Η Σπάρτη στέλνει τον Γίλιππο και ο Γίλιππος γυρίζει τον πόλεμο στη Σικελία. Το 413 π.Χ. η αρμάδα που σχεδίασε ο ίδιος ο Αλκιβιάδης αφανίζεται ολοκληρωτικά. Μαζί με τις ενισχύσεις, η Αθήνα χάνει πάνω από 200 πλοία και δεκάδες χιλιάδες άντρες. Οι αιχμάλωτοι πεθαίνουν αργά, στιβαγμένοι στα λατομεία των Σιρακουσών. Οι στρατηγοί εκτελούνται. Δεν ήταν ήττα. Ήταν ο αφανισμός μιας ολόκληρης γενιάς. Και η καταστροφή είχε πάνω της τη σφραγίδα του ανθρώπου που είχε οραματιστεί την εκστρατεία. Δεύτερη συμβουλή. Οχυρώστε τη Δεκέλεια. Μόνιμη σπαρτιατική βάση μέσα στην Αττική, ορατή από τα τείχη της Αθήνας. Τα ορυχεία Αργύρου του Λαβρίου, η μηχανή που χρηματοδοτούσε την αθηναϊκή δύναμη, νεκρώνουν. 20.000 δούλοι αυτομολούν στον εχθρό. Η ύπαιθρος χάνεται. Η Αθήνα αναπνέει πια μόνο από τη θάλασσα. Ο εξόριστος κρατά τον λόγο του. Τους δείχνει ότι είναι ζωντανός. Αλλά ο Αλκιβιάδης δεν θα ήταν ο Αλκιβιάδης αν δεν κατέστρεφε μόνος του ό,τι έχτιζε. Ο βασιλιάς της Σπάρτης, ο Άγης, λείπει στη Δεκέλεια, στην οχύρωση που πρότεινε ο ίδιος Αλκιβιάδης. Και στο παλάτι η βασίλισσα Τιμαία μένει έγκυος. Από τον Αθηναίο φιλοξενούμενο. Ένας σεισμός, λίγο καιρό πριν, είχε κάνει τον Άγη να φύγει τρομαγμένος από την κρεβατοκάμαρα της γυναίκας του και για 10 μήνες δεν την είχε ξαναπλησιάσει. Όταν γεννιέται το αγόρι, ο Λεωτυχίδας, ο Άγης μετράει τους μήνες. Λένε πως η Τιμαία, μέσα στο παλάτι, ψιθύριζε στο μωρό ένα άλλο όνομα, Αλκιβιάδης. Και εκείνος καφιόταν ότι δεν το έκανε από πάθος, αλλά για να βασιλέψουν μία μέρα οι απόγονοί του στη Σπάρτη. Χρόνια αργότερα, ο Λεωτυχίδας θα χάσει πράγματι τον θρόνο εξαιτίας ακριβώς αυτής της υποψίας. Ο Άγης θέλει το κεφάλι του. Ο Αλκιβιάδης προλαβαίνει την εντολή θανάτου και φεύγει για τρίτη πατρίδα, την πιο απίθανη από όλες. Το 412 π.Χ. ο άνθρωπος που δίδασκε στους Σπαρτιάτες πώς να νικήσουν την Αθήνα μπαίνει στην αυλή του της Αφέρνη, του Πέρση Σατράπη, του αιώνιου εχθρού όλων των Ελλήνων. Και ο χαμελέοντας αλλάζει ξανά χρώμα. Ζει με χλειδί που ντροπιάζει τους ίδιους τους Πέρσες άρχοντες. Και ο της Αφέρνης, ένας άνθρωπος που περιφρονούσε κάθε τι ελληνικό, πέφτει στα δίχτυα του. Μισώ τους Έλληνες. Όλους τους Έλληνες. Και στον ωραιότερο κήπο μου έδωσα το όνομα ενός Έλληνα. Ακόμα δεν καταλαβαίνω πώς το κατάφερε. Η συμβουλή τους στους Πέρσες είναι δηλητήριο ακριβίας. Μην αφήσετε κανέναν να νικήσει. Χρηματοδοτείτε τη Σπάρτη με το σταγονόμετρο. Αφήστε τους Έλληνες να αλληλοφαγωθούν. Προδοσία και των δύο ταυτόχρονα. Ή μήπως κάτι άλλο. Ο Αλκιβιάδης αγοράζει χρόνο, γιατί το βλέμμα του είναι καρφωμένο σε ένα και μόνο μέρος. Στον δρόμο της επιστροφής. Το 411 π.Χ. η Αθήνα καταραίει από μέσα. Ολιγαρχικό πραξικόπημα. Η δημοκρατία πέφτει. Αλλά ο στόλος της Σάμου
οι κοπηλάτες, οι φτωχότεροι Αθηναίοι, η ραχοκοκαλιά της πόλης αρνείται να υποταχθεί. Χρειάζονται ηγέτη και περσικό χρυσάφι. Ξέρουν έναν άνθρωπο που μπορεί να φέρει και τα δύο. Η ίδια μας η πόλη μας είχε καταδικάσει σε ήττα. Χρειαζόμασταν κάποιον που ξέρει να νικάει. Προδότης Άγιος, δεν μας νοιάζει. Θέλαμε να γυρίσουμε σπίτι ζωντανοί. Καλούν τον καταδικασμένο σε θάνατο και ο εξόριστος γίνεται στρατηγός του στόλου της Αθήνας. Αυτό που ακολουθεί δεν το περίμενε κανείς. Νίκη στην Άβυδο και μετά το 410 στην Κίζικο το αριστούργημά του. Παρασύρει τον σπαρτιατικό στόλο σε παγίδα μέσα στη βροχή και τον αφανίζει ολόκληρο. Ο Σπαρτιάτης ναύαρχος Μίνδαρος πέφτει νεκρός. Οι Αθηναίοι υποκλέπτουν το μήνυμα που στέλνουν οι επιζώντες στη Σπάρτη. Λακωνικό όσο δεν πάει. Τα πλοία χάθηκαν. Ο Μίνδαρος νεκρός. Οι άντρες πεινάνε. Δεν ξέρουμε τι να κάνουμε. Η Σπάρτη προτείνει ειρήνη. Η Αθήνα, μεθυσμένη από τις νίκες, αρνείται. Θα το πληρώσει. Το 407 π.Χ. ο Αλκιβιάδης πλέει για τον Πειραιά. 8 χρόνια μετά τη Σαλαμινία. Το πλοίο του μπαίνει στο λιμάνι, αλλά εκείνος δεν κατεβαίνει. Στέκεται στο κατάστρωμα και ψάχνει με το βλέμμα το πλήθος. Ένας καταδικασμένος σε θάνατο δεν ξεχνά. Μόνο όταν διακρίνει τον ξάδερφό του και τους φίλους του, πατά στη στεριά. Και η Αθήνα παραδίνεται. Ολόκληρη η πόλη έχει κατέβει στο λιμάνι. Τον στεφανώνουν. Του δίνουν κάτι που δεν είχε πάρει ποτέ κανείς. Την απόλυτη αρχηγία σε στεριά και θάλασσα. Τη στήλη με τη θανατική του καταδίκη την ξεριζώνουν και την πετούν στη θάλασσα. Οι κατάρες αποσύρονται επίσημα. Λίγοι πρόσεξαν μία λεπτομέρεια. Το πλοίο του έδεσε στον Πειραιά την ημέρα των πλυντηρίων, τη μέρα που το άγαλμα της Αθηνάς μένει σκεπασμένο και η θεά κρύβει το πρόσωπό της. Την πιο δυσίωνη μέρα του χρόνου. Κάποιοι ψιθύρισαν πως η ίδια η Πολιούχος δεν ήθελε να τον δει. Εκείνος απαντά στους Ιωνούς με μία σκηνή που κόβει την ανάσα. Από τότε που οι Σπαρτιάτες κάθονταν στη Δεκέλεια, η ιερή πομπή των Ελευσινίων μυστηρίων δεν τολμούσε να πάει στην Ελευσίνα από τη στεριά. Πήγαινε με πλοία, ντροπιασμένη. Ο Αλκιβιάδης, ο άνθρωπος που καταδικάστηκε σε θάνατο επειδή κορόιδεψε τα μυστήρια, παρατάσσει ολόκληρο τον στρατό και συνοδεύει την πομπή πεζή σε όλη την ιερή οδό μπροστά στα μάτια της Σπαρτιατικής φρουράς. Οι Σπαρτιάτες δεν κουνιούνται. Ο Βλάσφημος έγινε ο προστάτης των μυστηρίων. Η Αθήνα παραλυρεί. Κάποιοι φωνάζουν να γίνει μονάρχης. Και ακριβώς εδώ, στην κορυφή, αρχίζει το τέλος. Νότιον 406 π.Χ. Ο Αλκιβιάδης λείπει σε αποστολή και αφήνει τον στόλο στον πηδαλιούχο του, τον Αντίοχο, με μία ρητή εντολή. Μην ναυμαχήσεις. Ο Αντίοχος προκαλεί τον νέο Σπαρτιάτη ναύαρχο, έναν ψυχρό, φιλόδοξο άντρα που λέγεται Λύσανδρος. Και χάνει. Περίπου 20 πλοία. Στρατιωτικά μία γρατζουνιά. Πολιτικά θανατηφόρο. Η Αθήνα που τον θεοποίησε πριν από μήνες τον ξαναρίχνει στον γκρεμό. Δεν τον ξαναεκλέγουν στρατηγό. Ο Αλκιβιάδης δεν επιστρέφει στην πόλη. Ξέρει πολύ καλά τι κάνει η Αθήνα στους πεσμένους στρατηγούς της. Αποσύρεται σε κάστρα στη Θρακική Χερσόνησο. Δικά του κάστρα που φρόντιζε χρόνια να ετοιμάζει. Γιατί ένας άνθρωπος που δεν εμπιστεύεται καμία πατρίδα φροντίζει να έχει δικά του τείχη. Αιγός ποταμί, 405 π.Χ. Ο Ελίσποντος. Ο τελευταίος στόλος της Αθήνας, 180 πλοία, ό,τι απέμεινε από την αυτοκρατορία, αγκυροβολεί σε μια ανοιχτή έρημη παραλία απέναντι από τη βάση του Λύσανδρου. Από το κάστρο του, ο Αλκιβιάδης βλέπει το λάθος με γυμνό μάτι. Καμία οχύρωση, κανένα λιμάνι, καθόλου τρόφιμα. Τα πληρώματα σκορπίζουν κάθε μέρα στην ενδοχώρα για να βρουν φαγητό.
και η Sistός με ασφαλές λιμάνι είναι δίπλα. Καβαλάει το άλογό του και κατεβαίνει μόνος στο στρατόπεδο. Ο καταδικασμένος, ο εξόριστος, ο προδότης έρχεται να προειδοποιήσει τους στρατηγούς της πόλης που τον έδιωξε 2 φορές. Η απάντηση που παίρνει: «Στρατηγοί είμαστε εμείς τώρα, όχι εσύ». Γυρίζει στο κάστρο του και περιμένει το αναπόφευκτο. Λίγες μέρες μετά, ο Λύσανδρος χτυπά την ώρα που τα πληρώματα είναι σκορπισμένα στη στεριά. Παίρνει σχεδόν όλα τα πλοία χωρίς μάχη. 3.000 Αθηναίοι αιχμάλωτοι σφάζονται. Ο πόλεμος των 27 χρόνων τελείωσε μέσα σε ένα απόγευμα. Η Αθήνα λιμοκτονεί, παραδίνεται. Τα μακρά τείχη γκρεμίζονται υπό τους ήχους αυλών και οι Σπαρτιάτες εγκαθιστούν στην πόλη τους 30 τυράννους. Επικεφαλής των τυράννων ο Κριτίας, παλιός σύντροφος του Αλκιβιάδη, από τον ίδιο κύκλο, δίπλα στον ίδιο δάσκαλο, τον Σοκράτη. Και οι τύραννοι ξέρουν κάτι. Όσο εκείνος ο άνθρωπος αναπνέει κάπου στην Ανατολή, ο λαός της Αθήνας θα ελπίζει. Ο Κριτίας πιέζει τον Λύσανδρο. Έρχεται εντολή και από την ίδια τη Σπάρτη. Ο πόλεμος είχε τελειώσει. Εκείνος όχι. Όσο ανέπνεε η Αθήνα θα ήλπιζε. Φρόντισα να σταματήσει να αναπνέει. Το μήνυμα φτάνει στον Πέρση σατράπη Φαρνάβαζο. Σε ένα χωριό της Φρυγίας, ο άνθρωπος που κυβέρνησε στόλους και μάγεψε 3 αυτοκρατορίες ζει πια με μία γυναίκα, την ετέρα τη Μάντρα. Είναι 46 χρονών και σχεδιάζει, λένε, να ανέβει στην αυλή του μεγάλου βασιλιά των Περσών, να παίξει ένα τελευταίο χαρτί. Μία νύχτα βλέπει ένα παράξενο όνειρο. Φοράει τα ρούχα της Τιμάνδρας. Εκείνη του κρατά το κεφάλι στην αγκαλιά της και του βάφει το πρόσωπο, σαν γυναίκας. Ξυπνά ανήσυχος και μυρίζει καπνό. Το ξέρεις ήδη το τέλος. Το είδε στην αρχή. Ο μανδύας στο αριστερό χέρι, το σπαθί. Η έφοδος μέσα από τις φλόγες. Οι πάνωπλοι άντρες που κάνουν πίσω. Και τα βέλη από απόσταση, γιατί κανείς δεν τόλμησε ποτέ να σταθεί απέναντί του σαν άντρας. Μεταγενέστερες πηγές λένε πως του έκοψαν το κεφάλι και το πήγαν στον Φαρνάβαζο, απόδειξη ότι η δουλειά έγινε. Ο Πλούταρχος καταγράφει και μία δεύτερη εκδοχή, πως δεν τον σκότωσε η πολιτική, αλλά τα αδέρφια μιας κοπέλας που είχε ξελογιάσει. Ίσως. Αλλά όταν 3 δυνάμεις θέλουν ταυτόχρονα τον ίδιο άνθρωπο νεκρό, δύσκολα μιλάμε για οικογενειακή υπόθεση. Μου είχε πει το όνειρο το ίδιο πρωί. Τα ρούχα μου, το βαμμένο πρόσωπο. Τον έθαψα όπως ακριβώς το είδε. Μόνο εγώ, κανείς άλλος δεν ήρθε. Ο άνθρωπος που είχε 3 πατρίδες θαύτηκε χωρίς καμία. 5 χρόνια αργότερα. Αθήνα, 399 π.Χ. Ένας γέρος φιλόσοφος σηκώνει ένα κύπελο με κόνιο. Η επίσημη κατηγορία «Διαφθορά των νέων». Και όλη η πόλη ξέρει ποιον νέο εννοούν πάνω από κάθε άλλον. Η δημοκρατία που γέννησε και τους δύο, τον λαμπρότερο μαθητή και τον σοφότερο δάσκαλο, τους σκότωσε και τους δύο. Σκέψου όμως τη σειρά των γεγονότων. Η Αθήνα τον καταδίκασε σε θάνατο χωρίς να τον δικάσει. Μετά τον αποθέωσε χωρίς μέτρο. Μετά τον έδιωξε για μία ήττα που δεν έδωσε ο ίδιος. Και όταν εκείνος ήρθε, μόνος, καβάλα στο άλογό του, να τους χαρίσει δωρεάν τη σωτηρία τους στους εγώς ποταμούς, τον έδιωξαν και πάλι. Ίσως ο Αλκιβιάδης να μην πρόδωσε ποτέ την Αθήνα. Ίσως απλώς της έμοιαζε υπερβολικά. Ιδιοφυής, αχόρταγη, άπιστη σε όσους την υπηρέτησαν πιο πολύ. Ό,τι θαύμαζε στον εαυτό της, το λάτρεψε πάνω του. Και ό,τι φοβόταν στον εαυτό της, το σκότωσε πάνω του. Μένει λοιπόν μία ερώτηση, όχι για εκείνον, για σένα. Αν η πατρίδα σου σε καταδικάσει άδικα σε θάνατο, της χρωστάς ακόμα πίστη? Ο Αλκιβιάδης απάντησε με ολόκληρη τη ζωή του και η απάντησή του στοιχιώνει τη δημοκρατία εδώ και 2.500 χρόνια. Εσύ,
τι θα απαντούσες? Αν σας άρεσε, κάντε like, μοιραστείτε το με τους φίλους σας και ακολουθήστε μας για περισσότερες μικρές πραγματικές ιστορίες.